φορές, αλλά δεν θα βαρεθώ ποτέ να το ξαναλέω, διότι παρόλο που δεν είναι το πιο εντυπωσιακό κομμάτι της καρδιολογίας, είναι το πιο βασικό κομμάτι και από την αρχαιότητα μέχρι σήμερα, αν εξαιρέσουμε το πολύ τελευταίο διάστημα με τις ηγεσίες του Υπουργείου μας και του ΕΟΠΗ, εδώ και πολλές χιλιετίες αναγνωρίζει το κεντρικό ρόλο του στην υγεία. Για να ξεκινήσουμε λοιπόν να δούμε γιατί είναι τόσο σημαντικό και τι είναι καταρχήν τα καρδιαγγειακά νοσήματα. Είναι πατήσεις της καρδιάς και των αρτηριών που επηρεάζουν το κυκλοφοριακό σύστημα. Θα μιλήσουμε κυρίως, οι καρδιακές παθήσεις είναι πάρα πολλές, αλλά θα μιλήσουμε κυρίως για τις παθήσεις οι οποίες σχετίζονται με την απόφραξη των αγίων, με την αθυρωματική νόσο και η οποία εκδηλώνεται σε διάφορες αιστείες. Είναι η ίδια νόσος η οποία εκδηλώνεται σε διάφορα σημεία του σώματος, στον εγκέφαλο σαν εγκεφαλικό επεισόδιο, στην καρδιά σαν στεφανιά νόσους με τις διάφορες εκφάνσεις όπως είναι το έμφραγμα μυοκαρδίου, στη φάνη και σταθερή ασταθής, και η περιφερική αγκιοπάθεια, η οποία μπορεί να εστιάζεται σε όλα τα αγκία του σώματος, είτε στα πόδια σαν διαλύτους όλωτα, είτε σαν νόσος καροτίδων, είτε οπουδήποτε αλλού. Γιατί είναι τόσο σημαντική η πρόληψη των καρδιαγγειακών νοσημάτων? Διότι είναι η πρώτη αιτία θανάτου παγκοσμίως στον αναπτυγμένο κόσμο. Βλέπουμε εδώ στις ΗΠΑ 43% των θανάτων από καρδιαγγειακά νοσήματα, πολύ πάνω από τις νεοπλασίες που όλοι μας φοβόμαστε. Τι γίνεται στην Ελλάδα? Είμαστε λίγο πιο κάτω, στο 35% με βάση τις στατιστικές του 2002, με ταχαίως ανερχόμενα τα ποσοστά μας λόγω της αμερικανοποίησης της διατροφής και του τρόπου ζωής μας. Να δούμε λίγο ένα βιντεάκι το οποίο θα μας εξηγήσει κάποια πράγματα όσον αφορά αυτά που λέμε. Εδώ έχουμε την καρδιά η οποία πάλεται και τροφοδοτείται από τα αγκία, τα οποία έχουν μέσα το αίμα, τα έμορφα συστατικά, αυτά είναι τα ερυθρά αιμοσφαίρια, υπάρχουν τα λευκά αιμοσφαίρια και υπάρχουν και αυτά τα γαλάζια τα οποία αντιχωνίζουν τα αιμοπετάλια που ευθύνονται για την κυκλικότητα του αίματος. Ανάμεσα σε αυτά τα έμορφα συστατικά κυκλοφορούν διάφορες ουσίες όπως είναι η χολυστερίνη που πάει και αναποτίθεται στο τείχομα του αγκίου, σχηματίζει μία φλούδα αρχικά κάτω από το ενδοθήλιο, η οποία σιγά σιγά όσο αυξάνεται η εναπόθεση της χολυστερίνης, αυξάνεται σε πάχος, μειώνει το εύρος του αγκίου και προοδευτικά το στενεύει και δυσκολεύει τη ροή του αίματος. Κάποια στιγμή ενδέχεται το αγκείο να αποφραχθεί πλήρως και να μην μπορεί να περάσει το αίμα, πράγμα το οποίο μπορεί να γίνει είτε σταδιακά είτε απότομα με μια ρήξη της πλάκας. Οπότε αυτά τα άσπρα τα οποία βλέπουμε εδώ πάνε και συσσωρεύονται, είναι τα αιμοπετάλια, σχηματίζεται ένας τρόμος που προκαλεί την πλήρη απόφραξη του αγκείου. Και βλέπετε ότι τα ερυθρά αιμοσφαίρια δεν μπορούν να περάσουν και να τροφοδοτήσουν την περιφέρεια με αίμα. Το αποτέλεσμα είναι ότι η περιοχή η οποία περιμένει να πάρει αίμα από αυτό το αγκείο δεν τροφοδοτείται ικανοποιητικά, ισχυμεί, και αυτός είναι ο μηχανισμός ο οποίος προκαλεί το έμφραγμα ή άλλες βλάβες σε άλλα όργανα του οργανισμού, όπως είναι τα εγκεφαλικά επεισόδια. Στην υγεία. Επιλέγω να μην καπνίζω. Εδώ και 10 χρόνια, μια αχιώτικη βιοτεχνία εξειδικεύεται με σύγχρονο τρόπο στην κατεργασία μορφοσιδήρου, κατασκευάζοντας βιομηχανικά κτίρια. Σε αυτό το διάστημα, κατασκεύασε ένα μεγάλο μέρος από τα βιομηχανικά κτίρια που έγιναν στο νησί, όπως το Συγκρότημα της Αλήθειας, κτίριο για χάμερ σε στρατόπεδο, συνεργείο αυτοκινήτων Γιάννη Λίτρα, στριβώσεις επίπλων Μακροκάνη, αποθήκη επίπλων
Θράκου στους Βαδίλους. Μεταλλικό κτίριο στην οδό Βερίτη. Συνεργείο Μιχάλης Κολιάδη. Γιώργος Δημίδης. Χαλίβδινα βιομηχανικά κτίρια. Ακόμη κατασκευάζουμε μεταλλικές σκάλες και πατάρια με σύγχρονα μηχανήματα και σε προσιτές τιμές. Γιώργος Δημίδης. Χαλίβδινα βιομηχανικά κτίρια. Οδός Γεωργίου Τσαπέλα. Περιοχή Κάτω Παρθένη. Τηλέφωνα 22710 27992 και 6977 644 366. Εχεμήθεια. Ασφάλεια. Εμπιστοσύνη. Εξυπηρέτηση. Μετρητά. Η κάθε λέξη σημαίνει πολλά για μας. Όλες μαζί είναι ό,τι καλύτερο προσφέρουμε σε εσάς. Ενεχειροδανιστήριο Χίου. Αγορά χρυσού και ενέχειρα. Δείτε ένα καλύτερο αύριο με την υποστήριξη ενός φίλου. Αγορά χρυσού και ενέχειρα. Πολυτεχνείου 13 στοιχείο. Τηλέφωνα 2271 08896 και 6986 672 146. Ενεχειροδανιστήριο Χίου. Η επιλογή για πιο άνετη ζωή. Σήμερα, καλά μου παιδιά, θα πάρετε ένα μάθημα ζωής. Μάθημα πρώτο είναι από φυσική μαστίχα Χίου. Μάθημα δεύτερο είναι χωρίς συντηρητικά. Μάθημα τρίτο είναι πραγματικά αυθεντική. Κάνει καλό στα δόντια και τη μασάει ολόκληρος ο κόσμος. Έιμα, μασάμε υγιεινά, μασάμε ελληνικά. Εξελίσσεται, μαθαίνει, παίζει και δημιουργεί. Με τη δική σας αγάπη και τη δική μας φροντίδα, το παιδί σας ανοίγει τα φτερά του για ένα μέλλον με τις καλύτερες προοπτικές. Πρότυπο ιδιωτικό νηπιαγωγείο και βρεφονηπιακό σταθμός, τα Χελιδόνια Μαυρώνη. Μακριά από την κίνηση της πόλης, σε ένα πλήρως ανακαινισμένο χώρο και ένα περιβάλλον που αποπνέει ασφάλεια και σιγουριά. Τα Χελιδόνια Μαυρώνη, με 4 διαφορετικά τμήματα. Α βρεφικό, Β βρεφικό, προνήπιο και νηπιαγωγείο. Ώρες λειτουργίας 7 το πρωί με 9 το βράδυ και Σάββατο πρωί. Εγγραφές καθημερινά. Τηλέφωνο για ραντεβού 22 710 24 700 και κινητό 6946 193 199. Υπεύθυνη Ευαγγελία Μάλη Μαρουλά. Τα Χελιδόνια Μαυρώνη. Γιατί τα παιδιά σας αξίζουν το καλύτερο. Η οικογένεια των σούπερ μάρκετ Χαρά μεγάλωσε κι άλλο, με ένα ακόμα κατάστημα δίπλα στο ξενοδοχείο Διάνα, το Παντοπολείο της Χαράς. Μια διαφορετική εικόνα σούπερ μάρκετ με μεράκι, με προσεγμένα παραδοσιακά προϊόντα, 1 προς 1 από κάθε γωνιά της Ελλάδας. Αλλαντικά, τυροκομικά φρούτα, ό,τι καλύτερο παράγεται σε κάθε γωνιά της Ελλάδας, το Παντοπολείο της Χαράς. Ακόμα λαχανικά, χιώτικα προϊόντα, επιλεγμένα κρασιά, τοπικές παραδοσιακές γεύσεις. Τηλέφωνο για παραγγελίες 22713 06 764. Και κάτι ακόμα. Το Παντοπολείο της Χαράς μοσχομυρίζει καρβέλι. Φρέσκο ψωμί, βουτήματα, σφολιατοειδή, σάντουιτς, γλυκά, πάστες, καφέ, ροφήματα σε ασυναγώνιστες τιμές καρβέλι. Παντοπολείο της Χαράς. Σας περιμένουμε με χαμόγελο και τη γνωστή μας άψογη εξυπηρέτηση. Για να αποφύγουμε λοιπόν αυτά τα καλλιεργικά νοσήματα, χρειάζεται η πρόληψη. Ποιοι είναι οι παράγοντες κινδύνου? Ακούσαμε ήδη κάποια πράγματα από τον κύριο Κιωσέ. Θα τους χωρίσουμε σε δύο κατηγορίες. Η μία κατηγορία είναι οι μη τροποποιήσιμοι παράγοντες, αυτοί για τους οποίους δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα για να τους διορθώσουμε, και είναι το οικογενειακό ιστορικό, δηλαδή αν υπάρχει στην οικογένεια από γονείς, παππούδες ή αδέρφια ιστορικό στεφανιαίας νόσου ή αδερματικής νόσου. Η ηλικία, δυστυχώς, όσο γερνάμε, τόσο η πιθανότητα εμφάνισης αυτών των νοσημάτων αυξάνεται, και το φύλλο, δυστυχώς οι άντρες έχουν αυξημένη πιθανότητα εμφάνισης αδερματικής νόσου. Τουλάχιστον για τις γυναίκες τα πράγματα είναι καλύτερα μέχρι την ηλικία της κλιμακτηρίου, οπότε έχουν την προστασία για όλο αυτό το διάστημα των γυναικείων ορμονών. Οι τροποποιήσιμοι παράγοντες, στους οποίους θα δούμε και θα δώσουμε έμφαση, είναι το κάπνισμα, η αρτηριακή πίεση, η δυσλιπιδεμία, ο διαβήτης και η δυσανεξία γλυκόσης, η παχυσαρκία και η ανεπαρκή σωματική άσκηση.
Θα ξεκινήσουμε όχι τυχαία από το κάπνισμα, διότι είναι ο βασικότερος από αυτούς τους παράγοντες. Σύμφωνα με την Παγκόσμια Οργάνωση Υγείας, μισό δισεκατομμύριο άνθρωποι από αυτούς που βρισκόμαστε πάνω στον πλανήτη σήμερα θα πεθάνουν από αιτίες σχετιζόμενες με το κάπνισμα. Από τους καπνιστές που άρχισαν να καπνίζουν σε νεαρή ηλικία και συνεχίζουν διαβίουν, οι μισοί θα πεθάνουν από αιτίες σχετιζόμενες με το κάπνισμα. Η πλειοψηφία των θανάτων αυτών, έως 80%, θα οφείλεται σε νοσήματα του καρδιαγγειακού συστήματος. Γιατί αυτό? Γιατί στα τσιγάρα ανεβρίσκονται τουλάχιστον 4.000 χημικές ουσίες, αρκετές από τις οποίες είναι αποδεδειγμένα καρκινογόνες. Εδώ έχουμε ένα σχήμα το οποίο λέει η αυτοψία ενός δολοφόνου που έχει διάφορες ουσίες χημικές μέσα, από υδράργυρο και βαρέα μέταλλα διάφορα μέχρι γνωστές νοικοτήνη και πίσα, που όλες αυτές ανακοπιούνται για βλάβη στον οργανισμό. Οι καπνιστές, σύμφωνα με τις στατιστικές, πεθαίνουν 8,3 χρόνια νωρίτερα από τους μη καπνιστές. Στις σύγχρονες κοινωνίες συζητάμε πάρα πολύ για τον ρόλο των ναρκωτικών. Εδώ βλέπουμε μια στατιστική που λέει πόσοι πεθαίνουν από ηρωίνη, πόσοι πεθαίνουν από κοκαίνη, πόσοι πεθαίνουν από αλκοολισμό και πόσοι πεθαίνουν από τον εθισμό στο κάπνισμα. Βλέπουμε ότι ο κίνδυνος για την κοινωνία μας και για τη δημόσια υγεία είναι τεράστιος αν συγκριθεί με όλα τα υπόλοιπα. Για όλους αυτούς τους λόγους, η Αμερικανική Καρδιολογική Εταιρεία και το Αμερικανικό Κολέγιο Καρδιολογίας έχουν αναγνωρίσει το κάπνισμα ως το σημαντικότερο τροποποιήσιμο παράγοντα για τη στεφανία νόσου. Ποια είναι η αλήθεια για τα ελαφρά? Δεν μας λένε πάντα την αλήθεια. Οι τρόποι με τους οποίους γίνεται η μέτρηση, αυτή η οποία αναγράφεται πάνω στα πακέτα των τσιγάρων, δεν είναι πραγματική. Πολλές φορές επίτηδες οι μετρήσεις δεν είναι αληθείς και βρίσκουμε χαμηλότερες τιμές. Και στην πραγματικότητα η ποσότητα της πίσας και της νοικοτήνης είναι μεγαλύτερες από αυτές που αναγράφονται στα πακέτα, και επίσης να μην ξεχνάμε ότι και η ίδια η δίωδος του καπνού μέσα από το φίλτρο, το οποίο στις περιπτώσεις των ελαφρών είναι πιο ταυτικά είναι μεγαλύτερα, παράγει ουσίες οι οποίες είναι δυνητικά καρκινογόνες. Ένα άλλο ερώτημα που δίνεται πολλές φορές: το ένα τσιγάρο βλάπτει? Πράγματι, βλάπτει ακόμα και το ένα τσιγάρο. Υπάρχουν πολλές μελέτες οι οποίες δείχνουν αυξημένη πιθανότητα εμφράγματος μετά από το κάψιμο ενός τσιγάρου. Και εδώ έχουμε μια μελέτη από την Πανεπιστημιακή Κλινική του Ιπποκρατίου, η οποία μας λέει τη βλάβη που κάνει το κάψιμο ενός τσιγάρου για τα επόμενα λίγα λεπτά στην ελαστικότητα του αγκίου, και υπάρχουν και άλλες αντίστοιχες μελέτες οι οποίες μιλάνε για τις διαταραχές οι οποίες υπάρχουν στην πυκτικότητα του αίματος μετά από το κάψιμο ενός μόνο τσιγάρου. Το παθητικό κάπνισμα, σύμφωνα με την Παγκόσμια Οργάνωση Υγείας, έχει αναγνωριστεί ως καρκινογόνο. Εδώ είναι μια διαφάνεια η οποία πρέπει να μας πλήγει πάρα πολύ, διότι αν αναλογιστούμε τι έχει γίνει με τον περίφημο αντικαπνιστικό νόμο, με ευθύνη όχι μόνο της πολιτείας αλλά και όλων μας, ο νόμος αυτός δεν έχει εφαρμοστεί πουθενά στην Ελλάδα, με αποτέλεσμα να υφιστάμεθα αυτά τα οποία λέει εδώ: παραμονή 2 ώρων σε μπαρ με καπνό αντιστοιχεί με κάπνισμα 4 τσιγάρων. Παραμονή 2 ώρων σε εστιατόριο με καπνό αντιστοιχεί με κάπνισμα 2 τσιγάρων. Και κάποιος ο οποίος μένει στο ίδιο σπίτι με κάποιον που καπνίζει ένα πακέτο είναι σαν να καπνίζει 3 τσιγάρα την ημέρα. Ακόμα μεγαλύτερη βλάβη που υφίστανται τα παιδιά τα οποία ζουν σε σπίτια καπνιστών. Σύνδρομο ευνηδίου θανάτου, μια τραγική ιστορία. Λοιμώξεις στα αυτιά, στους πνεύμονες, χαμηλό βάρος γέννησης από μητέρες που καπνίζουν, με γυναικικές λοιμώξεις και ένα σωρό άλλο. Τι γίνεται αν το διακόψουμε? Πολύ σπουδαία πράγματα. 8 ώρες μετά τη διακοπή, τα επίπεδα του μονοξυδίου, το οποίο είναι μια τοξική ουσία, επανέρχεται στα φυσιολογικά. 24 ώρες μετά τη διακοπή, ο κίνδυνος για καρδιαγικό επεισόδιο αρχίζει να ελαττώνεται. 3 μήνες μετά τη διακοπή, η πνευμονική λειτουργία βελτιώνεται κατά το 1 τρίτο. Και 1 χρόνο μετά τη διακοπή, ο κίνδυνος για στεφανιαίο επεισόδιο ελαττώνεται κατά 50%. Θα με ρωτήσετε, ανεξάρτητα από την ηλικία. Αυτή η μελέτη μας δείχνει ότι ακόμα και σε ηλικία όχι πολύ μικρή, έχει γίνει σε ανθρώπους 55 μέχρι 65 ετών οι οποίοι έκοψαν το τσιγάρο, υπάρχουν 3 γραμμές οι οποίες δείχνουν την επιβίωση. Η μία γραμμή αφορά ανθρώπους οι οποίοι δεν κάπνισαν ποτέ. Η άλλη γραμμή, η γαλάζια είναι αυτοί που δεν κάπνισαν ποτέ. Η λευκή
η γραμμή, οι καπνιστές που συνεχίζουν να καπνίζουν. Η διακεκομένη γραμμή είναι άνθρωποι οι οποίοι σταμάτησαν σε ηλικία 55 μέχρι 64 ετών το κάπνισμα. Ήδη φαίνεται ότι δεν φτάνουν στη γραμμή των μη καπνιστών, αλλά ήδη έχουν μια σημαντική βελτίωση της επιβίωσης. Επομένως, σε οποιαδήποτε ηλικία και να διακόψει κανείς, υπάρχει σημαντικό όφελος. Ας περάσουμε στην επόμενο τροποποιήσιμο παράγοντα για τον οποίο ήδη ακούσαμε αρκετά πράγματα ωραία από τον κύριο Κιωσέ. Εγώ θα το περάσω λίγο πιο γρήγορα για αυτόν τον λόγο. Να πω ότι για κάθε 20 χιλιοστά ανόδου της συστολικής πίεσης, της μεγάλης πίεσης που λέμε, ή 10 χιλιοστά ανόδου της διαστολικής, της μικρής πίεσης, ο καλλιεργικός κίνδυνος του πλησιάζεται. Ας δούμε λίγο τις αιστείες στις οποίες υπάρχει η βλάβη από την υπέρθεση. Ήδη τα ακούσαμε επιγραμματικά, εδώ βλέπουμε το αγγείο το οποίο και αυτό υφίσταται την επίδραση στην ελαστικότητά του αλλά και στο σχηματισμό της ανθιρωματικής πλάκας που είπαμε προηγουμένως, με αυξάνοντας την πιθανότητα να κλείσει ένα αγγείο. Και να δούμε λίγο τα όργανα στόχους που ακούσαμε προηγουμένως. Έχουμε την καρδιά, η οποία υφίσταται τη βλάβη στα τροφοφόρα της αγκία, τα στεφανιαία. Το δεύτερο το πρόβλημα το οποίο είναι αρκετά σημαντικό με την υπέρταση είναι η πάχυνση των τυχωμάτων του μυοκαρδίου, ο μυς της καρδιάς δηλαδή φουσκώνει για να μπορέσει να ανταπεξέλθει στην αυξημένη αρτηριακή πίεση, πράγμα το οποίο στην αρχή δεν δημιουργεί ιδιαίτερα προβλήματα, αλλά αν αφαιθεί και προχωρήσει, τότε είναι ένας προθάλαμος για καρδιακή ανεπάρκεια. Εδώ βλέπουμε τη βλάβη στο αγγείο που είπαμε και προηγουμένως, με την απόφραξη, πιθανή απόφραξη και σχηματισμό του γένους εμφράγματος, που είναι αυτό το μαύρο που βλέπουμε εδώ πέρα. Βλάβη σημαντική στα νεφρά, σε ανθρώπους οι οποίοι έχουν ήδη θυμιζόμενη υπέρταση, υπάρχει πιθανότητα δημιουργίας νεφρικής ανεπάρκειας, η οποία πολλές φορές είναι αναστρέψιμη αν η υπέρταση διορθωθεί και το προλάβουμε έγκαιρα. Βλάβες στα αιγεία των οφθαλμών, τα οποία μπορούν οι οφθαλμίατροι να τα δουν με την εξέταση και να μας χτυπήσουν τον κόδωνα του κινδύνου. Στον εγκέφαλο έχουμε βλάβες από την υπέρταση με δύο τρόπους. Ο ένας τρόπος είναι λόγω της απόφραξης ενός αιγείου, οπότε δημιουργείται ένα ισχυμικό εγκεφαλικό επεισόδιο. Και ο άλλος τρόπος είναι η ρήξη ενός αιγείου, το σπάσιμο του αιγείου και η πρόκληση μιας εγκεφαλικής αιμορραγίας. Για όλους αυτούς τους λόγους καταλαβαίνουμε ότι είναι πολύ σημαντικός ο έλεγχος της αρτηριακής πίεσης, όπως ακούσαμε και προηγουμένως από τον κύριο Κιωσέ, μείωση του κινδύνου για έμφραγμα, μείωση του κινδύνου για εγκεφαλικό επεισόδιο και 50% μείωση του κινδύνου για εμφάνιση καρδιακής ανεπάρκειας. Ακούσαμε ήδη τα μη φαρμακευτικά μέτρα και ενδεχομένως ο κ. Κατάλληλα μας πει τα μετά. Η δυσλιπιδεμία είναι γνωστή και αποδεδειγμένη στη σχέση των επιπέδων της κακής χολυστερίνης και της ολικής χολυστερίνης με την μεταλλήλια από τη διατροφή. Υπάρχει βέβαια και ισχυρή επίδραση της πληρονομικότητας, γιατί υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι είναι τιμωρημένοι από τη φύση να έχουν κακά γονίδια και παρόλο που κάνουν μια σχετικά συντηρητική διατροφή να έχουν ψηλά επίπεδα λιπίδια. Και είναι βασικό στη διατροφή μας ότι να περιλαμβάνει λιγότερο από 30% λίπη και λιγότερο από 10% των θερμίδων να προέρχονται από τα κορεσμένα λίπη. Εδώ έχουμε σχηματικά ένα αγγείο, είδαμε ήδη προηγουμένως πώς σχηματίζεται η διαδροματική πλάκα. Αυτό το οποίο είναι σημαντικό, γι' αυτό έχω βάλει στην διαφάνεια, είναι ότι αν υποθέσουμε ότι αυτή είναι κακή χολυστερίνη, η κακή χολυστερίνη πάει και δίνει την χολυστερίνη και μέσα στην αφιερωματική πλάκα και την αυξάνει σε πάθους. Αντίθετα, η καλή χολυστερίνη, η HDL, πάει και παίρνει κομματάκια της χολυστερίνης και τα απομακρύνει από τον οργανισμό, οπότε ελαττώνει τα επίπεδα της κακής χολυστερίνης που κυκλοφορούν μέσα στο αίμα και ελαττώνει την πιθανότητα να αυξηθεί η αφιερωματική πλάκα. Ιδανικές τιμές λιπιδίων, κάτω από 190 η ολική, κάτω από 115 η κακή. Όσο πιο ψηλή είναι η καλή χολυστερίνη, τόσο καλύτερα. Και τα τριγλικερίδια κάτω από 150. Αυτά είναι κάποια όρια τα οποία είναι συζητήσιμα για τον γενικό πληθυσμό. Για ασθενείς με στεφανιαία νόσο ή σακαρόδη διαβήτη ή άλλες
πολλές περιφερειακές αγκιοπάθειες. Τα όρια μας είναι κάτω από το 100 και σε ορισμένες περιπτώσεις μπορεί να είμαστε ακόμα πιο αυστηροί και να συζητάμε για όρια ακόμα και 70. Για τα τριγλικερίδια δεν είμαστε τόσο, δεν ανησυχούμε τόσο πολύ για την αθυρωματική νόσο και τη στεφανία νόσο, είναι και αυτά βλαπτικά, αλλά όχι τόσο όσο η κακή χολυστερίνη. Φυσιολογικά τα όρια μας είναι κάτω από το 150. Επίδραση στον τρόπο ζωής στα επίπεδα της καλής χολυστερίνης, η απώλεια βάρους, η άσκηση, η διακοπή καπνίσματος, ένα ποτηράκι κρασάκι και η μεσογειακή διατροφή είναι τα βασικά μέτρα, διότι ουσιαστικά η φαρμακευτική θεραπεία δεν μας βοηθάει ιδιαίτερα στην βελτίωση της καλής χολυστερίνης. Ο διαβήτης και η δυσανεξία γλυκόζης. Ένα σημαντικό πρόβλημα για την Ελλάδα, γιατί σε ηλικία 55 έως 65 ετών 20% των γυναικών και το 1/4 των ανδρών πάσχουν από διαβήτη. Εδώ βλέπουμε ένα χάρτη στον οποίο όσο πιο κόκκινο είναι το χρώμα, τόσο περισσότερη εμφάνιση διαβήτη δείχνει. Βλέπουμε ότι είμαστε σε πολύ ψηλά επίπεδα σε σύγκριση με όλη την Ευρώπη, αλλά και με τις υπόλοιπες χώρες. Οι επιλογές από το σακαρόδι διαβήτη αφορούν τα όργανα τα οποία είπαμε προηγουμένως, συν τις βλάβες στα νεύρα που αφορούν τις νευροπάθειες του διαβήτη. Και γιατί είναι τόσο σημαντική η συσχέτιση του διαβήτη με τις καρδιακές νόσους, γιατί το 65% των διαβητικών θα πεθάνουν από νοσήματα του καρδιακού. Η πιθανότητά τους να εμφανίσουν καρδιακή νόσο είναι 2-4 φορές υψηλότερη από τους μη διαβητικούς. Εδώ βλέπουμε μια διαφάνεια από την Αμερική, η οποία μας λέει αυτό ακριβώς, ότι 2-4% πολλαπλασιασμός του κινδύνου, 280.000 ασθενείς στην Αμερική με καρδιακά συμβάματα και 60% πιθανότητα θανάτου από καρδιακά νοσήματα για τους διαβητικούς. Διαβήτης και κάψιμα είναι ένας συνδυασμός ο οποίος είναι θανατηφόρος, παιχνίδι με τη φωτιά λέει, διότι δεν αθροίζεται ο κίνδυνος του διαβήτη και ο κίνδυνος του καπνίσματος, πολλαπλασιάζει το ένα το άλλο. Εδώ βλέπουμε μια διαφάνεια η οποία μας δείχνει με τις γαλάζιες μπάρες τον επιπλέον κίνδυνο καρδιακών συμβαμάτων ανάλογα με την υποζηλιωμένη αιμοσφαιρίνη που έχει ένας διαβητικός, και οι γαλάζιες μπάρες είναι για τους μη καπνιστές, οι κόκκινες αυτές οι βυσσινοί μπάρες είναι για τους διαβητικούς με τα ίδια επίπεδα της υποζηλιωμένης αιμοσφαιρίνης που καπνίζουν και ένα πακέτο τσιγάρου. Βλέπετε ότι πολλαπλασιάζεται ο κίνδυνος. Για αυτούς τους λόγους, επειδή ο κίνδυνος είναι πολύ αυξημένος, όλοι οι διαβητικοί πρέπει να ελέγχονται συστηματικά για τα καρδιακά, για την πρόληψη καρδιακών νοσημάτων, αλλά και όλων των υπόλοιπων πιθανών επιπλοκών. Η παχυσαρκία, και εδώ δυστυχώς τα πράγματα δεν είναι πολύ καλά, δεν είναι βέβαια άσχετο αυτό με τα υψηλά ποσοστά του διαβήτη. Η παχυσαρκία και η διαβήτης συσχετίζονται πολύ στενά. Εδώ βλέπουμε ότι για τους ενήλικες είμαστε στο 22%, πολύ ψηλά στην αυτή τη θλιβερή λίστα, με πρώτους τους Αμερικάνους βέβαια, και ακόμα πιο θλιβερό είναι τα ποσοστά παχυσαρκίας τα οποία έχουμε στα παιδιά. 4 στα 10 παιδιά κάτω των 10 ετών παχύσαρκα, τα οποία σε πολλές περιπτώσεις περίπου παχύσαρκοι ενήλικες. Τι κάνει η παχυσαρκία? Δεν χρειάζεται να πούμε πάρα πολλά πράγματα. Υπέρταση, διαβήτη, υπερχολυστερινεμία, καρδιακή ανεπάρκεια, αριθμίες, προβλήματα της αρθρώσης στην οδική στήλη, προβλήματα στο αναπνευστικό, υπνική άπνοια, εγκεφαλικά, πέτρες στη σχολή, ένα σωρό προβλήματα. Ακούσαμε από τον κύριο Κιωσέ προηγουμένως για το μεταβολικό σύνδρομο. Είναι μια ιστορία για την οποία συζητάμε την τελευταία δεκαετία αρκετά. Είναι όρια αρκετά πιο αυστηρά όσον αφορά την παχυσαρκία και για τα τριγλικερίδια και για την αρτηριακή πίεση και για την γλυκόζη. Δηλαδή, κατεβαίνουμε ένα σκαλοπατάκι πιο χαμηλά τα όρια μας και βλέπουμε ότι όταν αθροίζονται παράγοντες έστω και οριακοί, τότε αυξάνεται ο κίνδυνος για τα καρδιακά νοσήματα. Η κυριακή παχυσαρκία συμβάλλει στην πρόκληση της υπέρτασης, της υπερλιπιδεμίας, χαμηλής καλής χολυστερίνης, υπερλικαιμίας και αυξάνει το κίνδυνο για καρδιακή νοσηρότητα. Ο ρόλος της διατροφής σε όλους αυτούς τους παράγοντες που είπαμε μέχρι τώρα είναι κομβικός, διότι επηρεάζει και την υπέρταση και την παχυσαρκία και την υπερλιπιδεμία και το διαβήτη. Ακούσαμε κάτι για δίαιτες προηγουμένως από τον κύριο Κιωσέ, με τη μείωση
κεντρική διατροφή, που είναι η διατροφή των παππούδων μας, η οποία έχει σαν βάση τα φρούτα, τα λαχανικά, τα όσπρια, το ελαιόλαδο. Στη μέση της πυραμίδας είναι τα ψάρια και τα πουλερικά, και πολύ ψηλά είναι το κόκκινο κρέας, τα γλυκά, τα αυγά, οι πατάτες, πράγματα τα οποία τα έχουμε ξεχάσει και έχουμε αντιστρέψει την πυραμίδα, πηγαίνοντας προς τον αμερικάνικο τρόπο διατροφής. Όσον αφορά τη σωματική άσκηση, ελαττώνει τα επίπεδα της ινσουλίνης, προλαμβάνοντας έτσι την πιθανότητα εμφάνισης σακχαρόδιαβήτη, ενεργοποιεί τα λιπολιτικά ένζημα και αυξάνει την καλή χολυστερίνη, που έχει, όπως είπαμε, προστατευτική δράση. Βελτιώνει την φυσική κατάσταση για την καρδιά και την καρδιά, τους πνεύμονες και τους μυς, και βελτιώνει την αντοχή μας. Δεν χρειάζεται απαραίτητα να πάμε γυμναστήριο, και μάλιστα ένα γυμναστήριο σαν και το αμερικάνικο παρεμβαίνουν με τις τηλεόρασες κάποιες για να μην κουραστούν. Απλές καθημερινές δραστηριότητες όπως είναι η κυπουρική, το βάδισμα, το κολύμπι, είναι καλές ασκήσεις, και 30 λεπτά γρήγορο βάδισμα 4 φορές την εβδομάδα είναι πολύ ενεργητικό και αρκετό για να έχουμε μια καλή ωφέλιμη βελτίωση με βάση την άσκηση. Συμπερασματικά, οι στόχοι μας με βάση την Ευρωπαϊκή Καρδιολογική Εταιρεία είναι μεταβολή του τρόπου ζωής με διακοπή καπνίσματος, βλέπετε με κόκκινο αστεράκι και υπογραμμισμένο, υγιεινή διατροφή και αύξηση της φυσικής δραστηριότητας. Διατήρηση χαμηλής πίεσης, χαμηλής χολυστερίνης, χαμηλής κακής χολυστερίνης και ρύθμιση του ζαχάρου είναι απαραίτητοι παράγοντες. Οι 10 εντολές για τη μείωση του διαβητικού κινδύνου είναι αποφυγή των συσκευασμένων τροφίμων με υψηλή περιεκτικότητα, άρα αλάτι και ζάχαρη. Καλύτερα τροφές της χάρας στον ατμό παρά στο τηγάνι. Κατανάλωση λαχανικών και φρούτων. Λήψη 3 γεμάτων την ημέρα σε τακτικές ώρες. Περιορισμός της κατανάλωσης καφέ και αναψυκτικών. Διακοπή καπνίσματος. Όχι τηλεόραση και ίντερνετ παραπάνω από ένα όριο. Κάποιο άθλημα ή περπάτημα ή κυπουρική ή κολύμπη. Αποφυγή άγχους και ψυχικής πίεσης. Αποφυγή αυστηρής δίαιτας, διότι συνήθως δεν υπάρχουν αποτελέσματα, καθώς δεν μπορεί κανείς να κρατήσει για παραπάνω από ένα χρονικό διάστημα μια πολύ αυστηρή δίαιτα. Αν δεν τα κάνουμε όλα αυτά, τότε μετά περνάμε στην εμφάνιση καρδιαγγειακών νόσων, για τα οποία θα μας πει ο κ. Καρτάλης πώς μπορούμε να τη διαγνώσουμε ή να τη θεραπεύσουμε. Αλλά επιμένω και επαναλαμβάνω ότι η βάση όλη της ιστορίας είναι η πρόληψη. Ευχαριστώ πολύ.